Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να δούμε διάφορα θέματα που αφορούν την περιφερειακή ενότητα της Κοζάνης και ειδικά τους μηλοπαραγωγούς. Θα καλησπερίσουμε στο σημείο αυτό την βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ της περιφερειακής ενότητας Κοζάνης, την κυρία Καλλιόπη Βέτα. Κυρία Βέτα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Βακρατσά. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καταθέσατε μια ερώτηση αναφορά που βασίζεται στο αίτημα στήριξης των μηλοπαραγωγών της Εορδαίας όσον αφορά την κατάσταση που έχει διαμορφωθεί την τελευταία περίοδο. Πού βρισκόμαστε, κύριε Βέτα, και φυσικά τι μπορεί να γίνει για να στηριχθούν οι μηλοπαραγωγοί οι οποίοι έχουν φτάσει η κατάστασή τους να είναι τραγική πλέον? Ακριβώς όπως το λέτε, κύριε Βακρατσά, έχουν πρόβλημα επιβίωσης πια οι αγρότες της περιοχής μας και όχι μόνο θα έλεγα, αλλά ειδικά αυτού του άξονα που είναι πύργοι, μεσόβουνο, ανατολικό, φούφα, μηλοχώρη κλπ. Βρίσκονται σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση γιατί έρχεται αυτό που συμβαίνει τώρα με τα μήλα και θα πω γιατί να προστεθεί σε μια προηγούμενη κατάσταση, αν θυμάστε, με το προανθικό στάδιο που κάναμε πολύ μεγάλη προσπάθεια για να αποζημιωθούν οι αγρότες και τελικά πήραμε μετά από πολλές παλινοδίες της κυβέρνησης μπρος πίσω με τη σκία, το ΦΕΚ κλπ. Να πάρουν το 70% και όχι όλοι. Άρα έχουν ήδη χρέη, αν ακόμη προσθέσουμε και το μεγάλο κόστος παραγωγής που έχουν από την ενέργεια, από τα αγροεφόδια, από τα λιπάσματα, από όλα αυτά, οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα επιβίωσης. Τι συμβαίνει λοιπόν τώρα με τα μήλα? Συμβαίνει ότι οι χοντρέμποροι δίνουν πάρα πολύ μικρή τιμή. Για την ακρίβεια δίνουν 0,9 λεπτά έως 25 λεπτά ανά κιλό σε μια πάρα πολύ καλή παραγωγή που είχαμε φέτος μήλων, όταν πέρυσι έδιναν... Από 0,32 μέχρι 35 σε μήλο το οποίο είναι εξαιρετική παραγωγή. Το κόστος είναι 35 αυτή τη στιγμή λεπτά. Το κόστος, γιατί έχει πάρα πολλά έξοδα ένας αγρότης. Λοιπόν, και δίνει, και το κόστος είναι 0,35. Έχουμε 20 εκατομμύρια κιλά σε αυτή την περιοχή. Και υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος να μην μπορούν να διατεθούν αυτή η παραγωγή και βέβαια με ό,τι συνεπάγεται αυτό για τους αγρότες. Εγώ έκανα την ερώτηση στον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και υπάρχει πολύ μεγάλη αναστάτωση στην περιοχή. Έχετε πάρει απάντηση από τον κύριο Γιωργαντά μέχρι στιγμής? Ακόμη χθες την κατέστησα την ερώτηση, προχθές μάλλον. Δεν έχω πάρει ακόμη απάντηση. Ελπίζω ότι θα σκεφτούν τον πρωτογενή τομέα, γιατί στην περιοχή μας και με την απολυνητοποίηση δεν υπάρχει πουθενά, κύριε Βακρατσά, ο πρωτογενής τομέας. Θα μπορεί μια... τώρα, επειδή θέσατε το θέμα ότι θα μείνει αδιάθετο το συντηρητικό μέρος της παραγωγής, που είναι, μιλάμε για μεγάλη παραγωγή, γιατί φιλοξένησα και τον Δήμαρχο Ορδέας, τον κύριο Πλακεντά, χθες και το ανέφερε. Θα μπορούσε να υπάρχει παρέμβαση της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας ή δήμων της περιοχής να πάρουν αυτή την παραγωγή και να τη διαθέσουν? Υπήρχε χθες κάποιος αυτοδιοικητικός που μου είπε, γιατί να μην την πάρουμε εμείς την παραγωγή, να τη διαθέσουμε σε διάφορες εκδηλώσεις αν γίνει κάτι τέτοιο και να την μοιράσουμε ακόμα και σε κοινωνικά παντοπολία. Πρέπει να δοθεί λύση κατεπηγόντως. Εγώ θεωρώ ότι την κυβέρνηση πρέπει να δοθεί, κατά κύριο λόγο. Πέρυσι η τιμή που σας χρώσταγα, μια απάντηση που πήγα να πω πριν, είναι 0,40, πέρυσι 0,60 ανά κιλό. Και φέτος δίνουν από 0,9 έως 25 με τέτοια έξοδα. Λοιπόν, εμείς ζητάμε καταβολή έκτακτης αποζημίωσης, όπως και οι αγρότες, αναστρέμα, έκτακτη οικονομική ενίσχυση για την κάλυψη πάγιων αναγκών, σε ρεύμα, σε αναλώσιμα, αναστολή, ίσως να χρειαστεί και αναστολή των ασφαλιστικών υποχρεώσεων των αγροτών. Και βέβαια, κάποιες ενέργειες σε διπλωματικό επίπεδο για να... να έρθουν αυτές οι δυσκολίες που υπάρχουν στην εξαγωγή, ειδικά στην Αίγυπτο. Γιατί έχει capital control η Αίγυπτος, υπάρχουν κάποιες δυσχέρειες... Ναι, και θεωρείται πολυτέλεια το μήλο. Θεωρείται πολυτέλεια στην Αίγυπτο το μήλο, σύμφωνα με τις οδηγίες του Δούνου του. Φανταστείτε δηλαδή. Λειτουργεί αυτή τη στιγμή ένα καρτέλ, φαντάζομαι, στην Ελλάδα, από τους χοντρέμπορες, όπου δίνουν μία πολύ μικρή τιμή. Αυτή δεν βγαίνει για τα νοικοκυριά και σας είπα ότι έρχεται να συμπληρωθεί στην περσινή κατάσταση που όπου 1,5 χρόνο μετά δώσανε για το προανθικό στάδιο στα κεράσια και σε άλλα φρούτα, δώσανε πολύ λίγα χρήματα.
Πρέπει να στηριχτεί ο πρωτογενής τομέας. Χρειάζεται μια αλλαγή, όπως είπα, αλλαγή μοντέλου, παραγωγικού μοντέλου. Φτάνει πια η κυβέρνηση να επιδοτεί μόνο τις 5 εταιρείες παραγωγής ρεύματος. 500 εκατομμύρια αυτές οι εταιρείες έβγαλαν κέρδος μόνο το Σεπτέμβρη. Πρέπει να δοθεί έμφαση και στους αγρότες. Εμείς ζητάμε να καταργηθεί ο ειδικός φόρος κατανάλωσης στα καύσιμα για τους αγρότες. Γενικά, ο Αλέξης Τσίπρας στη ΔΕΘ μίλησε πάρα πολύ για τον πρωτογενή τομέα. Μέσα σε αυτές τις ενότητες που ανέπτυξε, είπε ότι εμείς θα καταργήσουμε τον ειδικό φόρο κατανάλωσης στα καύσιμα, θα καταργήσουμε κάποιους φόρους, θα βάλουμε το 10%, 10.000 μάλλον αφορολόγητο και για τους μη καταποκλειστικότητα αγρότες και διάφορα άλλα μέτρα έχει αναπτύξει, όπως να κατευθυνθούν στο πρωτογενή τομέα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, διότι αυτή τη στιγμή είναι έξω όλη η μικρομεσαία από το Ταμείο Ανάκαμψης, διότι περνάει μέσα από το τραπεζικό σύστημα και, όπως ξέρετε, δεν έχουν πρόσβαση οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις στο τραπεζικό σύστημα και στους αγρότες, και διάφορα άλλα μέτρα για να στηριχτεί ο πρωτογενής τομέας. Δεν μπορούμε μια χώρα να στηρίζεται μόνο στον τουρισμό, να στηρίζεται μόνο στις υπηρεσίες. Χρειάζεται να αναπτυχθεί ο πρωτογενής τομέας και η μεταποίηση. Ωραία, επειδή αναφερθήκατε πριν. Βέβαια, κύριε Βακρατσά, η μόνη ερώτηση που έκανα. Ναι. Την προηγούμενη εβδομάδα κατέθεσα ερώτηση για τα νοσοκομεία της περιοχής. Πριν πάμε για τα νοσοκομεία, επειδή μιλάμε για τα ενεργειακά, θα το θέσω και αυτό να μου πείτε, επειδή μιλήσαμε για το ενεργειακό. Επειδή έχουμε ακούσει, κυρία Βέτα, τον πρόεδρο της ΓενόπΔΕΗ, τον κύριο Αδαμίδη, να ασκεί σκληρή κριτική στην κυβέρνηση για τα θέματα της ενεργειακής κρίσης και μάλιστα έχει μιλήσει και για συμφέροντα των εταιριών, αυτό που είπατε πριν, που είναι ενάντια στα συμφέροντα των καταναλωτών. Συμφωνείτε με αυτά που λέει ο πρόεδρος της ΓενόπΔΕΗ, ο κύριος Αδαμίδης? Δεν άκουσα την τελευταία τι είπε ο κύριος Αδαμίδης, αλλά μπορώ να σας πω την πολιτική του κόμματός μας και την κριτική του κόμματος που ασκεί ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση. Επέρεται η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση ότι δίνει πάρα πολλά χρήματα για να μπορέσει ένα νοικοκυριό να ανταποκριθεί στο μεγάλο κόστος της ενέργειας. Μπορεί να δίνει χρήματα, αλλά πού κατανέμονται αυτά τα χρήματα? Τελικά καταλήγουν πάλι στους παρόχους ρεύματος. Αντί να χτυπήσει το πρόβλημα στη ρίζα του, δηλαδή στην εσχροκέρδεια που αναπτύσσεται αυτή τη στιγμή από τις εταιρείες παραγωγής ρεύματος, επιδοτεί τα νοικοκυριά για τα μεγάλα τιμολόγια και τελικά αυτά τα χρήματα καταλήγουν πάλι στους ίδιους παραγωγούς. Σας είπα πριν ότι 500 εκατομμύρια είναι μόνο τα κέρδη για το Σεπτέμβρη. Να σας πω χαρακτηριστικά ότι όταν η μεγαβατόρα στοιχίζει 450 ευρώ η μεγαβατόρα, την πουλάει η ΔΕΗ 788 ευρώ. Δηλαδή περίπου 300 ευρώ παραπάνω. Αυτά είναι κέρδη που συσσωρεύονται στις εταιρείες. Εμείς έχουμε άλλη πολιτική και έχουμε πει ότι μια προοδευτική κυβέρνηση την επόμενη φορά θα είναι αλλιώς. Θα αποσυνδέσουμε τη χοντρική τιμή από το φυσικό αέριο, έτσι όπως έκανε η Ιβηρική Χερσόνησος, και ο κύριος Μητσοτάκης σε αυτή τη συνεδρία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σφύριζε αδιάφορα και δεν πήγε μαζί με τις χώρες Ιβηρικής Χερσονήσου να αποσυνδεθεί η τιμή του φυσικού αερίου από την τιμή του ρεύματος. Έχουμε αυτή τη στιγμή, κύριε Βακρατσά, το πιο ακριβό ρεύμα στην Ευρώπη. Σαφώς έχουμε τα αρνητικά αποτελέσματα από τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας, αλλά βλέπετε ότι εμάς... Μήπως δούμε να μειωθεί το ρεύμα την επόμενη περίοδο λόγω ότι θα μπουν στο σύστημα λιγνητικές μονάδες. Μακάρι, ας το ελπίσουμε. Να σας πω ότι χθες ήταν μόνο 7%. Δηλαδή οι εξαγγελίες για 50% αύξηση λιγνητικής παραγωγής είναι μόνο στα χαρτιά ή μόνο σε κάποιες προθέσεις. Στο αποτέλεσμα δεν βλέπουμε. Γιατί γι' αυτό είστε στην αντιπολίτευση, για να τους ασκείτε σκληρή κριτική και να μπορούν να αλλάξουν. Αυτό το 7% πρέπει να το κάνουν 40%, μακάρι. Υπήρχε απαξίωση των λιγνητορχείων όλο αυτό το διάστημα. Υπήρχαν απολύσεις, φύγανε θελούσιες, οι εργολάβοι φύγανε, δώσανε για σκράπ τα μηχανήματα. Πρέπει λοιπόν να γίνουν κάποιες προσλήψεις, μόνιμες προσλήψεις, όχι δίμηνες, για να δίνουμε μόνο για να καλύψουν δουλειά, τα κενά, μάλιστα. Μόνο δουλειά στα βουλευτικά γραφεία, κύριε Βακρατσά, με τα δίμηνα. Χρειάζεται μόνιμες προσλήψεις, εξειδικευμένο προσωπικό. Όλοι το κάνετε. Όλοι το κάνετε αυτό. Όλοι οι βουλευτές το κάνετε αυτό, δίνετε. Καλό είναι όμως, δεν πειράζει να βοηθάτε τους πολίτες. Δεν βοηθάει
Οι δίμηνες προσλήψεις δεν βοηθούν τίποτα. Χρειάζεται εξειδικευμένο προσωπικό, κύριε Πακρατσά. 8 μήνες και παραπάνω, μακάρι. Τα μηχανήματα. Χρειάζεται επανακρατικοποίηση της ΔΕΗ. Αν αυτά τα χρήματα τα δίναμε για να επανακρατικοποιήσουμε τη ΔΕΗ, τις συμμετοχές της ΔΕΗ, θα είχαμε πολύ φθηνότερο ρεύμα. Γιατί η ΔΕΗ έπαψε να παίζει αυτό το κοινωνικό ρόλο που έχει τέτοιο ρόλο ήδη να παίζει και στα κοινωνικά τιμολόγια και γενικά να κρατάει τις τιμές χαμηλά. Τι κερδίσαμε με την ιδιωτικοποίηση, εκτοξεύτηκαν οι τιμές και είμαστε η πρώτη χώρα σε ακρίβεια στο ρεύμα. Παρότι η κυβέρνηση λέει ότι η κυβέρνηση λέει και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και ο κύριος οικονόμου που τους άκουσα ότι έχουμε το πιο φθηνότερο ρεύμα. Εσείς λέτε έχουμε το πιο ακριβό. Για να δούμε. Δεν το λέω εγώ. Μα ο κόσμος όμως ακούει εσάς λέτε αυτό και ο Πρωθυπουργός λέει ότι έχουμε το πιο φθηνότερο. Τι να πιστέψει εσάς τον κύριο Μητσοτάκη. Κανέναν από τους δυο σας άρα. Κανέναν από τους δυο σας άρα να μην πιστέψει. Εσείς λέτε αυτό και ο κ. Μητσοτάκης λέει το άλλο. Τέλος πάντων, να κλείσω το θέμα της ενέργειας, να πάμε στα νοσοκομεία. Γιατί ήταν ακούστε μια παρένθεση και το ανοίξαμε. Να πάμε λίγο στην παρέμβασή σας που κάνετε για τα νοσοκομεία και. Ένα λεπτάκι πριν, ναι. Πριν πάμε στα νοσοκομεία. Δεν το λέω εγώ αυτό το πράγμα. 221% αυξήθηκε το φυσικό αέριο στην χώρα μας και όταν είναι 62% η αύξηση στην Ευρώπη. Η κιλοβατόρα εδώ στοιχίζει, όπως σας είπα, 780 η μεγαβατόρα, συγγνώμη, και στην Ιβρική Χερσόνησο στοιχίζει 180 ευρώ η μεγαβατόρα. Είναι στοιχεία τα οποία είναι επίσημα. Εντάξει, μπορεί να πάμε και σε μια χώρα που δεν κλείνει καθόλου ρεύμα, γιατί οι αναφορές του κυρίου Τσίπρα ήταν και σε χώρες τριτοκοσμικές. Τέλος πάντων, να κλείσουμε το θέμα της ενέργειας, να πάμε στα νοσοκομεία. Να πάμε στα νοσοκομεία, γιατί δεν έχουμε και πολύ. Συγγνώμη. Ναι. Ποιες είναι τριτοκοσμικές, η Πορτογαλία και η Ισπανία. Εντάξει, δεν μιλάμε για την Πορτογαλία και την Ισπανία. Είναι τριτοκοσμικές χώρες. Δεν μιλάμε για την Πορτογαλία και την Ισπανία. Δεν μιλάμε για την Πορτογαλία και την Ισπανία. Έγινε κάποια στιγμή κάποια αναφορά. Να πάμε στα νοσοκομεία τώρα, ακούστε. Γιατί θα περιμέναμε να δούμε, επειδή εδώ και δύο μήνες δεν υπάρχει διοικητής στο νοσοκομείο Κοζάνης. Θα περιμέναμε να γίνει μια ερώτηση από την αντιπολίτευση, τι γίνεται με τη διοίκηση και φυσικά επειδή θέσατε το θέμα των νοσοκομείων, για πείτε μας λίγο τι ερώτηση καταθέσατε για τα ζητήματα που αφορούν την περιοχή μας. Λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα συναντήθηκα και με την Ένωση Ιατρών Δυτικής Μακεδονίας, αλλά και με τους εργαζόμενους των νοσοκομείων και συζητήσαμε αυτά τα τεράστια προβλήματα που απασχολούν τον κάθε ένα κάτοικο στην περιοχή μας, γιατί τα νοσοκομεία εκπέμπουν σως αυτή τη στιγμή. Το Μαμάτσιο ειδικά έχει προβλήματα και με την παιδιατρική. Σε μια τόσο ευαίσθητη ηλικία δεν έχουν παιδιατρική κλινική ουσιαστικά, διότι είναι μόνο δύο γιατροί. Είναι επιμελητής Β και ξέρετε ότι δεν υφίσταται κλινική όταν υπάρχει μόνο επιμελητής Β, πρέπει να είναι επιμελητής Α τουλάχιστον. Ο ένας γιατρός θα φύγει στο τέλος της χρονιάς γιατί λύγει η θητεία του, άρα δεν έχουμε παιδιατρική κλινική. Μάλιστα. Και ουσιαστικά δεν έχουμε, σε όλες τις κλινικές έχουμε λήψη, με αποτέλεσμα οι γιατροί να φτάνουν στα όρια, τα ανθρώπινα όρια εργασίας, όταν κάνουν 10 εφημερίες το μήνα, είναι πάρα πολλές, φτάνουν στα όρια τους οι άνθρωποι προσφέρουν, αλλά δεν μπορούν να αποδώσουν το μέγιστο όταν έχουν, δεν φτάνουν οι αντοχές πια. Λοιπόν, και κινδυνεύει να κλείσει η παιδιατρική μέχρι τέλος του χρόνου, αν δεν βρεθεί γιατρός. Θα πρέπει να βρεθεί γιατρός. Δεν είναι τυχαίο ότι κάποιες θέσεις κρίνονται άγονες. Όταν υπάρχουν τέτοιες συνθήκες, σε μια κλινική όταν δουλεύει ένας και δύο, γιατροί δεν έρχονται, γιατί καταλαβαίνω ότι οι συνθήκες είναι επάνθρωπες. Θα σας πω χαρακτηριστικά για να μην πω για την κάθε μία κλινική, γιατί και η παθολογική έχει κλινική, η παθολογική κλινική έχει πρόβλημα όχι μόνο στο Μαμάτσιο, αλλά και στο Ποδοσάκιο. Στο Μαμάτσιο, από τις 88 θέσεις στο οργανόγραμμα, είναι μόνο καλυμμένες 42. Καταλαβαίνετε γιατί κενά μιλάμε. Και στο Ποδοσάκιο, από τις 62 θέσεις στο οργανόγραμμα, έχουμε μόνο 45. Αυτό έχει να κάνει γενικότερα με την πολιτική της κυβέρνησης. Έχει απαξιώσει το δημόσιο σύστημα υγείας. Το δημόσιο σύστημα υγείας στάθηκε
βράχος στην πανδημία, με την οποία δεν έχουμε ακόμα ξεμπερδέψει. Έτσι, κακά τα ψέματα, έρχεται χειμώνας, δεν ξέρουμε τι μας περιμένει. Λοιπόν, αντί να ενισχύσει το δημόσιο σύστημα υγείας, το έχει απαξιώσει συνολικά σε όλη την Ελλάδα και βέβαια τα αποτελέσματα φαίνονται και στην περιοχή μας. Θα πρέπει δηλαδή και να γίνουν προσλήψεις, πολλές προσλήψεις, μαζικές προσλήψεις και να δοθούν κίνητρα και στους γιατρούς. Κίνητρα που έχουν να κάνουν μισθολογικά, με την εξέλιξή τους, έτσι ώστε να μην κρίνονται άγονες οι θέσεις αυτές. Έχετε και μετά τις συναντήσεις αυτές καταθέσατε κάποια ερώτηση στο Υπουργείο Υγείας συνολικά? Ναι, ακριβώς, και εκεί μίλησα και για το διοικητή, γιατί μένει η θέση ακέφαλη στο Μαμάτσιο νοσοκομείο εδώ και μερικούς μήνες, θα πρέπει δηλαδή να καλυφθεί, και για τα κενά και των δύο νοσοκομείων. Δεν είναι η πρώτη φορά, βέβαια, κύριε Μακρατσά, που καταθέτω ερώτηση. Πήρατε απάντηση από τους δύο υπουργούς, τον κύριο Πλεύρη, την κυρία Γκάκα, ή ακόμη δεν σας απάντησαν? Δεν μου απάντησαν, μάλιστα, αλλά σας πω χαρακτηριστικά ότι στις πολλές ερωτήσεις, γύρω στις 30 και συνολικά που έκανα στο Υπουργείο Υγείας συνολικά και στην περίοδο της πανδημίας, δεν έχω λάβει καμία απάντηση, ειδικά από αυτό το Υπουργείο. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό δεν συνάδει με την κοινοβουλευτική πολιτική, Δεν είναι σωστή η απαξίωση, αυτό έχετε δίκιο. Ναι, δεν πρέπει να απαξιώσουν, όταν γίνεται μια ερώτηση, καλό να απαντάνε, να ακούσουν και εδώ οι Δυτικομακεδόνες τι ακριβώς γίνεται την επόμενη μέρα με τα νοσοκομεία της Δυτικής Μακεδονίας. Θα πρέπει όλοι να διεκδικήσουμε να στελεχωθούν τα νοσοκομεία, κύριε Μακρατσά. Δεν γίνεται αυτά τα νοσοκομεία να καταλήξουν κέντρα υγείας. Υπάρχει και μια απορρίθμιση γενικά στην πρωτοβάθμια φροντίδα. Και ειδικά ένα νοσοκομείο τώρα της Κοζάνης, το οποίο γίνεται νέα πτέρυγα, νέο κτίριο. Ναι, αλλά τα νοσοκομεία δεν τα κάνουν μόνο τα κτίρια και οι πτέρυγες. Καλές είναι αυτές οι πτέρυγες και καλά είναι τα κτίρια και τα καινούργια κρεβάτια, αλλά χρειάζονται υγειονομικό προσωπικό. Χρειάζονται ανθρώπους. Φύγανε οι ανεμβολίαστοι, τους διώξανε, τους βγάλανε εκτός υπηρεσίας. 42, νομίζω, 45 άτομα. Πρέπει να δουν τι θα γίνει και με αυτούς τους ανθρώπους. Μπορούν να τους ξαναεπιστρέψουν όταν έχουν τέτοια κενά, με όλα τα πρωτόκολλα, να κάνουν τα τεστ, αφού έχουν απελευθερωθεί όλα τώρα. Γιατί να έχουν αυτούς τους ανθρώπους εκτός υπηρεσίας? Είναι και αυτό ένα μεγάλο θέμα, όταν έχουμε τόσα πολλά κενά. Αλλά θα πρέπει οι κάτοικοι όλοι της περιοχής μας να διεκδικήσουμε στελέχωση των νοσοκομείων. Δεν γίνεται ένας τόσο μεγάλος νομός και έχουμε πληρώσει και μεγάλο τίμημα στην πανδημία. Είχαμε το μεγαλύτερο, το μακροχρόνιο lockdown, αν θυμάστε. Λοιπόν, θα πρέπει να διεκδικήσουμε τη στελέχωση των νοσοκομείων. Γιατί, από ό,τι φαίνεται, η κυβέρνηση τα πάει όλα για ιδιωτικοποίηση. Θέλει να βάλει τους ιδιώτες, θέλει να βάλει τα ΣΔΙΠ, όταν το δημόσιο σύστημα υγείας είναι το μόνο που στάθηκε και στη πανδημία, είναι το μόνο που μπορεί να προσφέρει υπηρεσίες σε ανθρώπους όλων των ηλικιών και ανεξάρτητα από την οικονομική κατάσταση του καθένα. Ωραία. Και έτσι πρέπει να είναι. Ένα κοινωνικό κράτος θα πρέπει να έχει σε πρώτη γραμμή την παιδεία, την υγεία, την ενέργεια. Είναι αγαθά κοινωνικά που θα πρέπει να τα προστατεύσουμε όλοι, κύριε Μακρατσά. Τώρα να κλείσω, θέλω και ένα σχόλιο σας, έτσι ένα λεπτό, για τις εξελίξεις που είχαμε με την ομάδα της Κοζάνης, κυρία Βουλευτή. Γιατί οριστικά στην τρίτη εθνική θα αγωνίζει η Κοζάνη την νέα σεζόν. Τις εξελίξεις όσον αφορά με την ομάδα της Κοζάνης, τις χθεσινές εξελίξεις που είχαμε και τις έντονες αντιδράσεις και της διοίκησης της ομάδας και των φιλάθλων, γιατί το Διαιτητικό Δικαστήριο της ΕΠΟ έλαβε την συγκεκριμένη απόφαση, απέρριψε την προσφυγή, κάτι που σημαίνει ότι η Κοζάνη θα αγωνίζεται τη νέα σεζόν στην τρίτη εθνική. Είχα μια αρνητική εξέλιξη. Αρνητική, βέβαια. Είχα κάνει κάποια παρέμβαση στο παρελθόν. Θεωρώ ότι είναι άδικο αυτή η υποβίβαση της ομάδας. Είναι άδικο και αργήσανε πάρα πολύ να βγάλουν αυτή την απόφαση, ενώ θα έπρεπε πολύ νωρίτερα να τη βγάλουν το Διοικητικό Δικαστήριο, και θεωρώ ότι είναι άδικο. Δηλαδή, τι άλλο να πω. Και σας είπα ότι έκανα και στο παρελθόν παρέμβαση, συναντήθηκα και με ανθρώπους της ομάδας. Δεν είναι ωραία. Θα υπάρχει συνολικά κάποια αντίδραση? Τώρα θα μου πείτε, βγήκε η απόφαση. Ο κάθε βουλευτής είχε κάνει τη δική του παρέμβαση, ο Περιφερειάρχης, ο Δήμαρχος, οι Δήμαρχοι. Θα υπάρχει κάποια έτσι κοινή παρέμβαση, κάτι άλλο να δείτε? Γιατί ακόμη πλέον και οι τηλεθεατές θέλουν να ακούσουν κάτι.
Εγώ είμαι στη διάθεση της ομάδας, ό,τι μπορώ να προσφέρω και να κάνω, όπως έκανα και στο παρελθόν, είμαι στη διάθεση της ομάδας να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε πάνω σε αυτό. Μάλιστα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας, για τα θέματα που θέσαμε. Εδώ θα είμαστε και το επόμενο διάστημα να αναφερθούμε και ας ελπίσουμε να σας απαντήσει άμεσα ο Υπουργός για τους μυλοπαραγωγούς και τουλάχιστον να έχουμε μια θετική εξέλιξη για αυτούς τους ανθρώπους και για αυτή την υπέροχη παραγωγή εδώ της Δυτικής Μακεδονίας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.